27 χρόνια πριν. Κάποια μυστικά ζητούν να μείνουν κρυμμένα για πάντα. Τι κάνεις εσύ εδώ? Φύγε, σε παρακαλώ. Μαρίνα μου, ένα δίπλα μας. Να βλέπουμε το μωρό όποτε θέλουμε. Σήμερα όλα τα λάθη πληρώνονται. Δεν είναι σωστό να πάρουμε το μωρό και να φύγουμε. Γιατί είμαστε οι επιλογές μας και η αλήθεια στον άλλον. Δεν υπάρχει περίπτωση να αφήσω κάποιον να μου πάρει το γιο μου. Δεν σας κρύβω καμιά αλήθεια. Καλά. Θα πάρω τότε την Εφέλη να έρθει εδώ να σε δει λίγο. Όχι, μην πάρεις. Εσύ με μεγάλωσες, ήσουν και μάνα και πατέρας για μένα. Όμικρον θετικό. Από τις 15 Σεπτεμβρίου στις 9:20 το βράδυ στον Αντένα.